Ναι. Μέχρι του χρόνου τον Ιούνιο έχω να εγκαινιάσω. Δεν πάω από αριθμό. Όπου πας στην Ελλάδα στο νοσοκομείο κάτι φτιάχνουν. Ναι. Γιατί κρινιάζουν τότε, δεν μπορώ να σας ρωτήσω η γνώμη και η κυρία Γεωργιάδη. Τι γίνεται. Προσλήψεις θα γίνουν στον τομέα της υγείας. για Μα τις γίνεται. κατηγορίες. Θα γίνεται. Γίνεται διαρκώς. Τα κενά θα καλυφθούν. Ποια κενά. Ότι υπάρχουν ειδικότητες που λείπουν από τα νοσοκομεία. Φυσικά υπάρχουν, εννοείται. Και παθολόγοι μας λείπουν και ανασιολόγοι μας λείπουν και παιδίατροι μας λείπουν. Στοχευμένα κοινά σε ορισμένα πράγματα υπάρχουν βεβαίως. Και πάντα θα υπάρχουν. Ποια κενά. Μόλις μπήκε, βγήκε, σε χαϊδεύουν κιόλα. Δεν υπάρχουν αυτά τα παιδιά στον κόσμο. Θα είναι στην φαντασίωση. Στα νοσοκομεία θα πας, θα περιμένεις. Και ναι, έχουν και ταλαιπωρία. Άρρωστος είσαι, στο νοσοκομείο πήγες, μια ταλαιπωρία την έχεις. Βγάζει τον νόμο μια κυρία στο μοναστή. Πολύ ωραία. Που λιποθύμησε μέσα. Πολύ παθήμισε. Πολύ ωραία. Την πήρανε, την πάνε στο περιπολικό, την πήγανε στο κέντρο υγείας. Λέει δεν πήγε στον οφόρο. Πήγε στον οφόρο, το έλεγξε ο ίδιος. Πότε πήγε τον οφόρο, 45 λεπτά. Αυτός είναι ο χρόνος που απόκρισαν στο οφόρο. Για μια εξάρτηση όμως. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε.